και η σύντροφός του, η κόρη της Διούς, η Περσεφόνη, δέχονται να τον ακούσουν. Ήταν τόσο σαγηνευτική η λύρα του Ορφέα και τόσο θρηνητική η μελωδία του, που η Περσεφόνη πρότεινε στον Πλούτονα να γίνει δεκτό το αίτημά του. Εκείνος δέχθηκε να επιστρέψει η Ευρυδίκη στη γη, υπό έναν όρο: να προπορεύεται μπροστά από αυτήν ο Ορφέας και να μην γυρίσει πίσω του να την κοιτάξει, ώσπου να περάσουν το όριο του κόσμου των νεκρών και να εισέλθουν στον επάνω κόσμο. Ο Ορφέας, ακολουθούμενος από τη σκιά της Ευρυδίκης, πήρε το δρόμο της επιστροφής για τον επάνω κόσμο και για την πραγματοποίηση του ονείρου του. Όμως, τα όρια μεταξύ θανάτου και ζωής είναι απαράβατα για θεούς και ανθρώπους, ανεξαρτήτως της θελήσεώς του. Οι φυσικοί νόμοι δεν παραβιάζουν. Η αγωνία του, η αδύρυτη ανθρώπινη ανάγκη ίσως, η αμφιβολία του για τον αν όντως τον ακολουθεί, τον έσπρωξε να γυρίσει, να κοιτάξει πίσω του. Και η σκιά της Ευρυδίκης χάθηκε για πάντα στη νύχτα του Άδη. Την αγαπημένη του Ευρυδίκη δεν την ξαναείδε σε αυτόν τον κόσμο ο Ορφέας. Έκτοτε δίδαξε και η διδασκαλία του μεταλαμπαδεύτηκε σε όλο τον κόσμο. Όχι βέβαια την επιστροφή από τους νεκρούς, αλλά το χαρμόσυνο μήνυμα της παλιγγενεσίας της ψυχής. Η διδασκαλία του για τα συνεχή ταξίδια της ψυχής μεταξύ θανάτου και ζωής, από άτομο σε άτομο, απλώθηκε μέχρι την Ινδία και από εκεί σε ολόκληρο τον κόσμο. Προσέφερε στους λαούς την ελπίδα, που χωρίς αυτήν δεν θα μπορούσε να ξεχωρίσει ο άνθρωπος από το ζωικό βασίλειο και να προοδεύσει. Τους έδωσα ελπίδες, λέει ο Προμηθέας στον Αισχύλο, τυφλές ελπίδες για να αντέχουνε τη μοίρα τους. Τι άλλο από την ελπίδα είναι αυτό που κινητοποιεί τις ανθρώπινες δυνάμεις? Τι άλλο από την προσδοκία είναι αυτό που μας οθεί να αντιταχθούμε σε ζυγούς και δυνάστες για μια νέα παλιγγενεσία της ψυχής του έθνους και του λαού μας? Αυτή την αντίσταση εκφράζει ο Προμηθέας.